Άκου προσεκτικά. Από τη στιγμή που γεννήθηκες, σου έμαθαν να κοιτάζεις προς τα έξω, να ψάχνεις απαντήσεις σε βιβλία, σε ανθρώπους, σε ειδικούς, σε θρησκείες, σε επιτυχίες. Κανείς όμως δεν σου είπε κάτι παράξενο, ίσως επειδή ακούγεται υπερβολικά απλό. Ίσως επειδή αν το καταλάβαινες πραγματικά, η ζωή σου δεν θα ήταν ποτέ ξανά η ίδια. Τι θα γινόταν αν η συνείδησή σου δεν ήταν απλώς ένα προϊόν του εγκεφάλου? Τι θα γινόταν αν το μυαλό σου ήταν ένα παράθυρο προς κάτι απείρως μεγαλύτερο? Και τι θα γινόταν αν η απόσταση ανάμεσα σε εσένα και στο σύμπαν δεν υπήρξε ποτέ? Στο σημερινό ταξίδι θα εξερευνήσουμε μια ιδέα τόσο παλιά όσο και ο ίδιος ο άνθρωπος, ότι ολόκληρο το σύμπαν ίσως ζει ήδη μέσα σου. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε το ερώτημα δεν είναι πώς θα βρεις το δρόμο σου, αλλά γιατί τον ξέχασες. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο κοσμικό φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1 € και 50 λεπτών. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχει μια πιθανότητα που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν εξετάζουν ποτέ. Και αν αυτό που αποκαλείς εαυτός δεν είναι πραγματικά εσύ. Από τη στιγμή που γεννήθηκες, άρχισες να συλλέγεις ταυτότητες, ένα όνομα, μια οικογένεια, μια χώρα, πεποιθήσεις, φόβους, επιθυμίες. Σιγά σιγά όλα αυτά ενώθηκαν και δημιούργησαν μια εικόνα για το ποιος είσαι. Όμως πόσα από αυτά τα επέλεξες πραγματικά? Οι περισσότερες σκέψεις μας δεν γεννήθηκαν μέσα μας. Τις δανειστήκαμε από το περιβάλλον μας, από ανθρώπους που επίσης τις είχαν δανειστεί από άλλους. Και κάπως έτσι, χωρίς να το καταλάβουμε, αρχίσαμε να βλέπουμε τον κόσμο μέσα από ένα φίλτρο που ποτέ δεν αμφισβητήσαμε. Φαντάσου έναν άνθρωπο που γεννήθηκε μέσα σε ένα δωμάτιο χωρίς παράθυρα. Για εκείνον, η τύχη δεν είναι περιορισμός. Είναι η πραγματικότητα. Δεν ξέρει ότι υπάρχει κάτι πέρα από αυτούς. Κάπως έτσι λειτουργεί και ο νους. Δεν βλέπουμε τη ζωή όπως είναι. Τη βλέπουμε όπως έχουμε μάθει να τη βλέπουμε. Και αυτή είναι ίσως η πιο αόρατη φυλακή από όλες. Όχι γιατί κάποιος μας κρατά μέσα της, αλλά γιατί δεν γνωρίζουμε ότι βρισκόμαστε εκεί. Όμως, κάποια στιγμή εμφανίζεται μια ρογμή. Μια στιγμή που αρχίζεις να αναρωτιέσαι αν είσαι κάτι περισσότερο από τις σκέψεις σου, κάτι περισσότερο από τους φόβους σου, κάτι περισσότερο από την ιστορία που λες στον εαυτό σου κάθε μέρα. Και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Για μια στιγμή ο θόρυβος σταματά. Οι βεβαιότητες κλονίζονται και πίσω από όλες τις ταυτότητες αρχίζεις να αισθάνεσαι μια σιωπηλή παρουσία που ήταν πάντα εκεί. Ένα μέρος του εαυτού σου που δεν επηρεάζεται από επιτυχίες ή αποτυχίες, που δεν αλλάζει καθώς αλλάζει ο κόσμος γύρω σου. Ίσως η αφύπνιση να μην είναι η διαδικασία του να γίνεις κάτι καινούριο, ίσως να είναι η διαδικασία του να θυμηθείς αυτό που ήσουν πάντα, και όταν εμφανιστεί αυτή η πρώτη ρογμή στην αόρατη φυλακή του νου, αρχίζεις να ακούς κάτι που ήταν πάντα εκεί, μια φωνή που δεν μιλά με λέξεις. Αν η πρώτη αφύπνιση είναι να συνειδητοποιήσεις ότι ζεις μέσα σε μία αόρατη φυλακή, η δεύτερη είναι να ανακαλύψεις ότι δεν είσαι η σκέψη σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι περνούν ολόκληρη τη ζωή τους ταυτισμένοι με τον ασταμάτητο διάλογο που συμβαίνει μέσα στο κεφάλι τους. Μια φωνή που σχολιάζει, κρίνει, συγκρίνει, ανησυχεί και προβλέπει. Τόσο συνεχής που συχνά πιστεύουμε ότι αυτή η φωνή είμαστε εμείς. Αλλά αν είσαι η σκέψη σου, ποιος είναι αυτός που τις παρατηρεί? Υπάρχει κάτι βαθύτερο από τη σκέψη. Μια ήσυχη επίγνωση που παραμένει παρούσα ακόμα και όταν οι σκέψεις αλλάζουν. Είναι το μέρος εκείνο του εαυτού σου που απλώς βλέπει, που παρατηρεί χωρίς να κρίνει, που γνωρίζει χωρίς να χρειάζεται αποδείξεις.
Το πρόβλημα είναι ότι σπάνια ακούμε αυτή τη βαθύτερη σοφία. Ο νους μας είναι γεμάτος θόρυβο, φόβοι για το μέλλον, τύψεις για το παρελθόν, αμφιβολίες, ανασφάλειες, σενάρια που ίσως δεν συμβούν ποτέ. Και μέσα σε αυτή τη διαρκή καταιγίδα η εσωτερική μας πυξίδα χάνεται. Είναι σαν να προσπαθείς να ακούσεις έναν ψίθυρο μέσα σε έναν τυφώνα. Ο ψίθυρος δεν έγινε ποτέ πιο αδύναμος. Απλώς η καταιγίδα έγινε πιο δυνατή. Κι όμως, αν κοιτάξεις πίσω στη ζωή σου, ίσως θυμηθείς κάποιες στιγμές όπου γνώριζες ακριβώς τι έπρεπε να κάνεις. Όχι επειδή το ανέλυσες λογικά, όχι επειδή κάποιος σου το είπε, αλλά επειδή κάτι μέσα σου το ήξερε. Η αληθινή σοφία σπάνια φωνάζει. Δεν εμφανίζεται ως ενθουσιασμός ή ως παρόρμηση. Έρχεται σαν μια ήρεμη βεβαιότητα, σαν μια αίσθηση ότι, παρά τον φόβο, αυτός είναι ο σωστός δρόμος. Οι σημαντικότερες αποφάσεις της ζωής συχνά δεν γεννιούνται μέσα στον θόρυβο, αλλά μέσα στη σιωπή. Στις στιγμές που σταματάς να ψάχνεις απεγνωσμένα απαντήσεις και επιτρέπεις τον εαυτό σου να ακούσει. Ίσως γι' αυτό τόσες πνευματικές παραδόσεις μιλούν για τη δύναμη της ησυχίας. Όχι επειδή η σιωπή έχει όλες τις απαντήσεις, αλλά επειδή αποκαλύπτει αυτό που ο θόρυβος έκρυβε. Και τότε αρχίζεις να αναρωτιέσαι, αν αυτή η εσωτερική σοφία ήταν πάντα εκεί, τι είναι αυτό που την καλύπτει? Τι είναι αυτό που βαραίνει το νου και τον απομακρύνει από τη φυσική του διάβγεια? Γιατί ο νους μας γεμίζει τόσο εύκολα με θόρυβο? Και τι θα συνέβαινε αν μπορούσαμε να τον καθαρίσουμε? Αν η εσωτερική σοφία είναι πάντα παρούσα, τότε γιατί δυσκολευόμαστε τόσο να την ακούσουμε? Η απάντηση ίσως βρίσκεται στον ίδιο το νου. Όχι επειδή ο νους είναι εχθρός μας, αλλά επειδή ξεχάσαμε τον πραγματικό του ρόλο. Ο νους είναι ένα εργαλείο, ένα εξαιρετικό εργαλείο. Μπορεί να δημιουργήσει πολιτισμούς, να λύσει προβλήματα, να φανταστεί κόσμους που δεν υπάρχουν ακόμη. Όμως όταν το εργαλείο γίνεται αφέντης, αρχίζει η σύγχυση. Αντί να χρησιμοποιούμε το νου, αφήνουμε το νου να χρησιμοποιεί εμάς. Και τότε συσσωρεύονται στρώματα πάνω από την αληθινή μας φύση. Ο φόβος μας λέει ότι δεν είμαστε αρκετοί. Ο εγωισμός μας πείθει ότι πρέπει συνεχώς να αποδεικνύουμε την αξία μας. Η ενοχή μας κρατά δεμένους στο παρελθόν. Η προσκόλληση μας κάνει να φοβόμαστε κάθε αλλαγή. Σιγά σιγά αυτά τα στρώματα γίνονται τόσο πυκνά που ξεχνάμε τι κρύβεται από κάτω. Η εσωτερική μεταμόρφωση δεν είναι η διαδικασία του να προσθέσεις κάτι νέο στον εαυτό σου. Είναι η διαδικασία του να αφαιρέσεις ό,τι δεν σου ανήκει, να παρατηρήσεις τους φόβους σου χωρίς να τους πιστέψεις, να δεις τις σκέψεις σου χωρίς να ταυτιστείς μαζί τους, να αναγνωρίσεις τα μοτίβα που επαναλαμβάνονται χωρίς να τα καταδικάσεις. Γιατί κάθε φορά που κρίνεις τον εαυτό σου, δημιουργείς ένα ακόμη στρώμα θορύβου. Η αληθινή αλλαγή αρχίζει με την επίγνωση, με την απλή και ειλικρινή παρατήρηση, σαν να κοιτάζεις μια λίμνη που για χρόνια ήταν ταραγμένη. Δεν χρειάζεται να παλέψεις με το νερό για να ηρεμήσει, αρκεί να σταματήσεις να το ανακατεύεις. Και καθώς ο νους καθαρίζει, αρχίζουν να εμφανίζονται ιδιότητες που ήταν πάντα εκεί. Η ευγνωμοσύνη αντικαθιστά την έλλειψη. Η αλήθεια αντικαθιστά τις ψευδαισθήσεις. Η ταπεινότητα αντικαθιστά την ανάγκη ελέγχου. Τότε συνειδητοποιείς κάτι βαθύ. Ένα παράθυρο δεν δημιουργεί το φως. Απλώς επιτρέπει το φως να περάσει. Το ίδιο συμβαίνει και με το νου. Ο νους δεν παράγει τη σοφία. Δεν δημιουργεί την αλήθεια. Δεν κατασκευάζει το νόημα. Όταν καθαρίσει από όσα τον βαραίνουν, απλώς επιτρέπει σε κάτι μεγαλύτερο να φανερωθεί. Και όσο πιο καθαρό γίνεται αυτό το παράθυρο, τόσο πιο καθαρά αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο. Μέχρι που μια μέρα παρατηρείς κάτι παράξενο. Ότι πίσω από το φαινομενικό χάος υπάρχει ένας κρυμμένος ρυθμός. Μια τάξη που ήταν πάντα εκεί. Και τότε γεννιέται ένα νέο ερώτημα. Τι θα γινόταν αν τίποτα στο σύμπαν δεν κινούνταν πραγματικά τυχαία?
Όταν ο νους αρχίζει να καθαρίζει από τον θόρυβο, συμβαίνει κάτι παράξενο. Ο κόσμος δεν φαίνεται πλέον τόσο χαοτικός όσο πριν. Για χρόνια πιστεύουμε ότι η ζωή είναι μια σειρά από τυχαία γεγονότα, επιτυχίες και αποτυχίες, συναντήσεις και αποχωρισμοί, κέρδη και απώλειες. Όμως, όσο παρατηρείς βαθύτερα, αρχίζεις να διακρίνεις ένα μοτίβο πίσω από όλα αυτά. Η φύση λειτουργεί σε κύκλους, οι εποχές έρχονται και φεύγουν. Η μέρα διαδέχεται τη νύχτα, η παλήρια ανεβαίνει και υποχωρεί. Τίποτα δεν μένει στάσιμο και τίποτα δεν συμβαίνει έξω από έναν μεγαλύτερο ρυθμό. Ίσως το ίδιο να συμβαίνει και στη ζωή μας. Ίσως οι περίοδοι ανάπτυξης και οι περίοδοι δυσκολίας να μην είναι λάθη του δρόμου, αλλά μέρος του ίδιου του δρόμου, και τότε αρχίζεις να παρατηρείς τις συγχρονικότητες, εκείνες τις παράξενες στιγμές όπου τα γεγονότα μοιάζουν να συνδέονται με τρόπους που η λογική δυσκολεύεται να εξηγήσει. Οι σωστοί άνθρωποι εμφανίζονται την κατάλληλη στιγμή. Μία απάντηση έρχεται ακριβώς όταν τη χρειάζεσαι. Μία πόρτα κλείνει μόνο και μόνο για να ανοίξει μία άλλη. Δεν σημαίνει ότι όλα είναι προκαθορισμένα. Σημαίνει ότι ίσως υπάρχει μία βαθύτερη νοημοσύνη που διαπερνά τα πάντα. Το πρόβλημα είναι ότι συχνά παλεύουμε εναντίον της. Προσπαθούμε να ελέγξουμε κάθε λεπτομέρεια, να επιβάλλουμε τη θέλησή μας στη ζωή, να αναγκάσουμε τα πράγματα να συμβούν όταν δεν είναι έτοιμα να συμβούν. Είναι σαν να προσπαθείς να κολυμπήσεις αντίθετα στο ρεύμα. Κουράζεσαι, όχι επειδή είσαι αδύναμος, αλλά επειδή παλεύεις με το ίδιο το ποτάμι. Όταν όμως σταματήσεις να αντιστέκεσαι, δεν χάνεις τη δύναμή σου. Αντίθετα, ανακαλύπτεις τη ροή. Μαθαίνεις να κινείσαι μαζί με το ρυθμό της ζωής, αντί να συγκρούεσαι μαζί του. Και τότε γεννιέται μια ακόμη βαθύτερη συνειδητοποίηση. Ίσως να μην είσαι απλώς ένας παρατηρητής αυτής της κοσμικής τάξης. Ίσως να είσαι μέρος της. Αν υπάρχει ένας λόγος που ο άνθρωπος αισθάνεται τόσο συχνά μόνος, ίσως είναι επειδή έχει ξεχάσει κάτι θεμελιώδες. Έχει ξεχάσει τη σύνδεσή του με τα πάντα. Από μικρή ηλικία μαθαίνουμε να βλέπουμε τον εαυτό μας ως κάτι ξεχωριστό. Υπάρχει το εγώ και υπάρχουν οι άλλοι. Υπάρχει ο άνθρωπος και η φύση, το σώμα και το πνεύμα, ο κόσμος μέσα μας και ο κόσμος έξω από εμάς. Αυτές οι διαχωριστικές γραμμές μοιάζουν τόσο πραγματικές που σπάνια τις αμφισβητούμε, κι όμως όσο βαθύτερα παρατηρείς την ύπαρξη, τόσο πιο ασαφή γίνονται τα όρια τους. Η αναπνοή σου συνδέεται με τα δέντρα, το σώμα σου αποτελείται από στοιχεία που γεννήθηκαν στα άστρα, οι σκέψεις σου επηρεάζονται από ανθρώπους που ίσως δεν θα γνωρίσεις ποτέ. Κάθε ζωή αγγίζει αμέτρητες άλλες ζωές με τρόπους που δεν μπορεί να δει. Ίσως λοιπόν η απομόνωση να μην είναι πραγματικότητα, ίσως να είναι μία αντίληψη, και αυτή η αντίληψη γεννά φόβο. Όταν πιστεύεις ότι είσαι μόνος απέναντι στον κόσμο, αρχίζεις να αμήνεσαι, να ανταγωνίζεσαι, να φοβάσαι την απώλεια και την απόρριψη. Όμως όταν αρχίζεις να βλέπεις τη βαθύτερη ενότητα πίσω από τα φαινόμενα, κάτι αλλάζει. Η ζωή πάβει να μοιάζει με πεδίο μάχης, γίνεται ένα δίκτυο αλληλεξάρτησης, όπου κάθε ύπαρξη συμμετέχει σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από τον εαυτό της. Είναι σαν ένα κύμα που πιστεύει ότι είναι ξεχωριστό από τον ωκεανό. Αγωνιά για το μέγεθός του. Συγκρίνεται με τα άλλα κύματα, φοβάται τη στιγμή που θα διαλυθεί, μέχρι που συνειδητοποιεί κάτι εκπληκτικό. Δεν ήταν ποτέ μόνο ένα κύμα, ήταν ολόκληρος ο ωκεανός σε προσωρινή μορφή. Ίσως το ίδιο να ισχύει και για εμάς. Ίσως πίσω από κάθε πρόσωπο, κάθε μορφή και κάθε ζωή να υπάρχει η ίδια πηγή που εκφράζεται με αμέτρητους διαφορετικούς τρόπους. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε γεννιέται ένα νέο ερώτημα. Πώς ζεις όταν πάψεις να βλέπεις τον εαυτό σου ως ξεχωριστό από το σύνολο? Πώς ζεις όταν θυμηθείς ποιος είσαι πραγματικά?
Μόλις αρχίσεις να νιώθεις τη βαθύτερη ενότητα της ζωής, εμφανίζεται μια νέα πρόκληση, να μάθεις να εμπιστεύεσαι. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μάθει να πιστεύουν ότι πρέπει να ελέγχουν τα πάντα, το μέλλον, τα αποτελέσματα, τους ανθρώπους γύρω τους, κάθε πιθανή εξέλιξη. Και όσο περισσότερο προσπαθούν να ελέγξουν τη ζωή, τόσο περισσότερο άγχος δημιουργείται, γιατί η ζωή είναι μεγαλύτερη από κάθε σχέδιο που μπορεί να συλλάβει ο νους. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να παραιτηθείς ή να σταματήσεις να δράς. Η εμπιστοσύνη δεν είναι παθητικότητα, δεν είναι να κάθεσαι περιμένοντας να λυθούν όλα μόνα τους. Η πραγματική εμπιστοσύνη είναι να κάνεις το βήμα που χρειάζεται, χωρίς να απαιτείς να γνωρίζεις πού ακριβώς θα οδηγήσει. Να ενεργείς με πρόθεση, αλλά χωρίς προσκόλληση. Να δίνεις τον καλύτερό σου εαυτό, χωρίς να εξαρτάς την εσωτερική σου γαλήνη από το αποτέλεσμα. Όταν συμβαίνει αυτό, η ζωή πάβει να μοιάζει με μία ατελείωτη μάχη. Γίνεται μία συνεργασία. Σαν να σταματάς να τραβάς το τιμόνι προς διαφορετικές κατευθύνσεις και αρχίζεις να κινείσαι μαζί με το ρεύμα μιας μεγαλύτερης νοημοσύνης. Εδώ γεννιέται και η αληθινή ταπεινότητα, όχι η υποτίμηση του εαυτού σου, αλλά η αναγνώριση ότι δεν είσαι το κέντρο του σύμπαντος και ταυτόχρονα δεν είσαι ξεχωριστός από αυτό, ότι υπάρχει κάτι μεγαλύτερο που δρά μέσα από εσένα, κάτι που σε καθοδηγεί όταν σταματήσεις να αντιστέκεσαι. Σκέψου έναν μουσικό. Δεν δημιουργεί τη μουσική μόνος του. Υπάρχουν στιγμές όπου η έμπνευση μοιάζει να περνά μέσα από αυτόν, σαν να γίνεται το όργανο μέσω του οποίου εκφράζεται κάτι μεγαλύτερο. Έτσι και ο άνθρωπος. Όταν πάψει να προσπαθεί να ελέγχει τα πάντα, γίνεται διάβλος. Οι πράξεις του αποκτούν φυσικότητα, οι αποφάσεις του περισσότερη καθαρότητα, η ζωή του περισσότερη αρμονία. Και τότε αρχίζει η πιο απρόσμενη μεταμόρφωση. Δεν αλλάζει απαραίτητα ο κόσμος γύρω του, αλλάζει ο τρόπος που τον βιώνει και ξαφνικά, ακόμη και οι πιο συνηθισμένες στιγμές αποκτούν ένα βαθύτερο νόημα. Υπάρχει μια παράξενη στιγμή στην εσωτερική πορεία του ανθρώπου, μια στιγμή όπου συνειδητοποιεί ότι δεν χρειάζεται να περιμένει κάποιο θαύμα για να νιώσει συνδεδεμένος με τη ζωή, γιατί το θαύμα βρισκόταν πάντα μπροστά του, το μόνο που έλειπε ήταν η προσοχή του. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν κυνηγώντας την επόμενη στιγμή, τον επόμενο στόχο, την επόμενη επιτυχία. Πιστεύουν ότι η πληρότητα βρίσκεται κάπου στο μέλλον και έτσι προσπερνούν τη μοναδική στιγμή που πραγματικά υπάρχει, το τώρα. Όταν όμως αρχίζεις να ζεις με μεγαλύτερη επίγνωση, κάτι αλλάζει. Οι μικρές στιγμές αποκτούν βάθος, μία ανατολή, ένα βλέμμα, μία ήσυχη βόλτα, ένα χαμόγελο. Πράγματα που κάποτε θεωρούσες ασήμαντα αρχίζουν να αποκαλύπτουν μία ομορφιά που ήταν πάντα εκεί. Ακόμη και οι δυσκολίες αποκτούν νέο νόημα. Δεν τις βλέπεις πλέον μόνο ως εμπόδια, αλλά ως δασκάλους, ως εμπειρίες που σε καλούν να αναπτυχθείς, να κατανοήσεις και να εξελιχθείς. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους. Παύουν να είναι απλώς πρόσωπα που περνούν από τη ζωή σου. Γίνονται καθρέφτες. Μέσα από αυτούς ανακαλύπτεις πλευρές του εαυτού σου που δεν είχες παρατηρήσει ποτέ. Ακόμη και οι συμπτώσεις μοιάζουν διαφορετικές, όχι απαραίτητα επειδή ο κόσμος άλλαξε, αλλά επειδή εσύ άρχισες να βλέπεις τα νήματα που συνδέουν τα γεγονότα μεταξύ τους. Η βιασύνη αρχίζει να χάνει τη δύναμή της, τη θέση της παίρνει η παρουσία. Η ικανότητα να είσαι ολοκληρωτικά εδώ, σε αυτή τη στιγμή, χωρίς να χρειάζεται να βρίσκεσαι κάπου αλλού. Και τότε συνειδητοποιείς κάτι βαθύ. Η ζωή δεν άλλαξε εξωτερικά. Ο κόσμος είναι ο ίδιος. Οι άνθρωποι είναι οι ίδιοι. Οι δρόμοι, οι μέρες και οι εποχές είναι οι ίδιες. Το τοπίο ήταν πάντα το ίδιο. Απλώς τώρα βλέπεις την Ανατολή αντί για το σκοτάδι. Και μέσα σε αυτό το νέο φως αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι που αναζητούσες από την αρχή. Κάτι που ήταν πάντα δίπλα σου. Κάτι που δεν χρειαζόταν να βρεις, μόνο να θυμηθείς. Ίσως τελικά το μεγαλύτερο μυστήριο να μην είναι τι υπάρχει εκεί έξω, ούτε τι κρύβεται ανάμεσα στα άστρα,
Ίσως το μεγαλύτερο μυστήριο να είναι ότι η ίδια δύναμη που κινεί τους γαλαξίες αναπνέει ήδη μέσα σου. Και ίσως αυτή ακριβώς τη στιγμή, καθώς ακούς αυτά τα λόγια, να αρχίζεις να τη θυμάσαι. Αν κάτι από αυτά που άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Θυμάμαι». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.